surrounded by darkness, open your eyes. Look around you. It's a beautiful life. Don't waste time. Open your mind. Have no regrets. Paint the sky your favorite color. Your favorite color. Surrounded by darkness, open your eyes. Look around you. It's a beautiful life. Don't waste time. Open your mind. Have no regrets. Paint the sky your favorite color. Your favorite color. Βρε, καλώς τα παιδιά. Τι έγινε, τι μου κάνετε, καιρό έχουμε να τα πούμε πάλι. Τα διαβάζω, τα μαθαίνω τα νέα, τα μαθαίνω, όλα καλά εκεί πέρα. Μας έχει ταράξει το τρολάρισμα ο Αλεξάκης, Και καλά κάνει το παιδί, έτσι που είμαστε. Καλά κάνει, μαζί του κι εγώ. Έχουμε γεμίσει και από αυτούς τους αλλοδαπούς, τους λαθρομετανάστες, δεξιά-αριστερά. Χέζουν, κάνουν, βρωμάνε. Και εξοδεύουμε και ένα κάρο βενζίνες να πάμε να τους μαζεύουμε από τη θάλασσα κάθε 3 και λίγο. Θα τον πάρει ο διάολος όποιον ξανακούσω να λέει για τους πρόσφυγες. Θα τον πάρει και θα το σηκώσει ο διάολος. Έγινα σαφής. Εσύ φασιστάκι, ακόμα εδώ είσαι. Να σου πω, δεν πας λίγο πιο εκεί τώρα ρε, να ψοφήσεις με την ησυχία σου. Να απαλλάξεις και όλη την κοινωνία από τη βλακεία σου. Άντε αγόρι μου σιγά σιγά. Σκουλικάνθρωποι είστε, ναι. Σκουλίκια. Στα δικά μας τώρα, η Βολιβία πολύ μέτρια χώρα. Μετριότατη. Μην πω και κάτω του μετρίου. Δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο για να δεις. Ούτε φύση, ούτε δεν έχει καμιά ιδιαίτερη ομορφιά. Πολύ χωματόδρομο. Πήξαμε στο χωματόδρομο. Ειδικά εκεί στην περιοχή με τις λίμνες. Που έχει κάτι χρωματιστές λίμνες, κάτι κόκκινες, κάτι κίτρινες, κάτι ροζ. Ούτε αυτοί ξέρουνε. Έχουν και κάτι πάπιες, τρώνε από τα χρωματιστά, από τις χρωματιστές λίμνες και έχουν αλλάξει χρώματα καημένα. Κάτι τρύπες στο έδαφος, βγάζουν ατμούς σαν την Gotham City ένα πράγμα. Γενικά πολλά προβλήματα. Πολύ πρόβλημα. Τώρα έχουμε και εμείς προβλήματα γιατί πρέπει να σκάσουμε ένα κάρο λεφτά να αλλάζουμε αμορτισέρα από το χωματόδρομο.
Παιδιά, αυτό είναι τρολάρισμα τώρα, Όπως όταν ο ΣΥΡΙΖΑ καλεί τον κόσμο σε απεργία για τα μέτρα που ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Το έχουμε έτσι. Μάλλον όχι. Αλεξάνδρα, γράφε. Να κάνουμε κάποια στιγμή tutorial how to understand trolling. Πέρα από το χαβαλέ όμως, είναι καταπληκτική χώρα. Καταπληκτική χώρα, έχει πάρα πολλά πράγματα να δεις και να κάνεις. Πέρα από αυτά που δεν χωρούν αμφισβήτηση, όπως για παράδειγμα το ότι είναι πάρα πολύ φθηνή. Έχει τεράστια ποικιλία. Έχει πάρα πολλά βουνά, ηφαίστεια, λίμνες, ποτάμια, ερήμους, υψόμετρα, φαγητό, κόσμο, πάρα πολλά πράγματα και πολύ μακριά από τα δικά μας. Πολύ διαφορετικά από τα δικά μας. Εμείς μπήκαμε από τα νοτιοδυτικά στη χώρα, από το Σαν Πέδρο στη Χιλή, στην Ατακάμα, διασχίσαμε την περιοχή με τις λίμνες, πήγαμε στο Ουγιούνι, Ποτοσί, Σούκρε, μετά κάναμε μια σύντομη επίσκεψη στη Λαϊγέρα, το χωριό που σκότωσαν τον Τζε, μετά Καρφί στη Λαπάζ, δηλαδή όχι ακριβώς Καρφί γιατί ο δρόμος, μόνο δρόμος δεν ήτανε, και σαν τελευταίο προορισμό είχαμε την Κοπακαμπάνα, μια μικρή πόλη στην λίμνη Τιτικάκα. Το μεγάλο μας άγχος ήταν, όπως και σε όλη τη Λατινική Αμερική, στις χώρες που έπρεπε να περάσουν από Άνδης, ήταν φυσικά το υψόμετρο και 5 φορές παραπάνω στη Βολιβία. Μέχρι τώρα είχαμε τεστάρει τη Βέσπα μόνο στο Πάσο Δε Χάμα, μπαίνοντας στη Χιλή, το οποίο ήταν όμως χειριλέ μπροστά σε αυτά που διαβάζαμε ότι θα περάσουμε στη Βολιβία. Που ήταν το πρώτο απ' όλα χωματόδρομος. Το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούσαμε να αφαιρέσουμε το φίλτρο. Άντε, κουτσά στραβά περάσαμε το Πάσο Δε Χάμα βγάζοντας το φίλτρο. Και η Αλεξάνδρα φυσικά το έκανε περπατώντας ένα κομμάτι, το πιο δύσκολο στην κορυφή. Στη Βολιβία όμως δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, οπότε και αποφασίσαμε να πάμε ξεχωριστά για λίγα χιλιόμετρα, για 3 μέρες. Η Αλεξάνδρα θα ακολουθούσε ένα οργανωμένο group 3 ημερών από το Σαν Πέδρο μέχρι το Ουγιούνι και εγώ πήρα τα απολύτως απαραίτητα μαζί μου με τη Βέσπα, τη σκηνή, λίγα τρόφιμα, νερό, βενζίνη, sleeping bag και αρκετά ρούχα για το βράδυ και ξεκινήσαμε χωριστά, την ίδια μέρα αλλά χωριστά. Καλά, η διαδρομή μέχρι το Ουγιούνι ήταν σκέτο show, δηλαδή όπου εμφανιζόταν η Βέσπα σταματούσαν όλα τα group, όλοι οι τουρίστες να βγάζουν φλαμίγκο, βουνά, ηφαίστεια και φωτογραφίζαν τη Βέσπα φυσικά. Είχε και λίγο κρύο το βράδυ, δεν μπορώ να πω, είχε λίγο αέρα. Εντάξει, γενικά η διαδρομή ήταν μια χαρά, βγήκε χωρίς κανένα πρόβλημα απολύτως. Μια χαρά. Και φτάνοντας στην πόλη του Ουγιούνι είχαμε την πρώτη μας ουσιαστική επαφή με Βολιβία. Είδαμε για πρώτη φορά την αγορά που ήταν η μικρότερη, αν θυμάμαι καλά, από όλες αυτές που έχουμε δει, που να ξέραμε δηλαδή θα δούμε παρακάτω. Και πάθαμε την πλάκα μας. Είδαμε εκεί τα τυριά, τα ζαρζαβάτια, ό,τι μπορείς να φανταστείς, ό,τι μπορεί να χρειαστείς, το βρίσκες στην αγορά. Πορτοκαλί κοτόπουλα, λάμα, κρέα, ό,τι θες. Πάθαμε πλάκα. Κάθε μέρα, κάθε μεσημέρι ήμασταν εκεί για τα ψώνια μας. Επίσης είχαμε και την πρώτη μας επαφή με τουρίστες, πολύ τουριστική η Βολιβία. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τέτοια φοβία οι περισσότεροι με τις ντόπιες αγορές. Θα περνούσαν μια βόλτα από την αγορά, θα βγάζαν 2 φωτογραφίες, τίποτα παραπάνω. Πηγαίναμε κάθε βράδυ σχεδόν στα ταβερνάκια εκεί των ντόπιων. Τσακίζαμε κανένα 2-3 κιλά λάμα. Εντάξει, μπορεί να είμαστε και συνυπεύθυνοι τώρα αν ανακηρυχθεί το λάμα είδος υπό εξαφάνιση, αλλά άλλο αυτό. Και δεν βλέπαμε τουρίστα ούτε για δείγμα. Όλοι συχνάζανε σε πιτσαρίες και σε χαμπουργεράδικα. Μυστήρια πράγματα. Για τη Σαλάρ τι να πω τώρα. Λογικά όλοι σας έχετε δει φωτογραφίες κάποια στιγμή. Πώς είναι οι φωτογραφίες που είδατε, αυτό ακριβώς το πράγμα είναι η Σαλάρ στην πραγματικότητα. Μια ατελείωτη άσπρη επιφάνεια. Δεν έχει καμιά διαφορά. Πηγαίνεις και δεν φτάνεις ποτέ. Στήσαμε τη σκηνή μας και είχαμε αυτήν εδώ τη θέα. Και τώρα πες μου αν θες καμιά για τα 5 ξενοδοχεία και για τις ανέσεις όταν στήσαμε τη σκηνή μας και είχαμε αυτή τη θέα.
Ποτοσί το είδαμε τελείως αντίθετο από την πραγματική του μορφή. Το είδαμε κλειστό τελείως. Λέγαμε να το αποφύγουμε γιατί πέσαμε στη λούμπα να ακούσουμε πάλι τα κανάλια και τα ραδιόφωνα, το τι λένε, ή ακόμα και τους ντόπιους βασικά, οι οποίοι ακούν τα κανάλια και τα ραδιόφωνα, που ήταν στο Ουγιούνι και νομίζανε ότι στο Ποτοσί γίνεται πόλεμος με αυτά που ακούγανε. Και επειδή μαθημένοι είμαστε από τις σκουριές και τις τρομοκρατικές οργανώσεις που δρούν ανεξέλεγκτα στην περιοχή, είπαμε να πάμε. Τελικά δεν βγήκαμε και λάθος. Οι άνθρωποι διεκδικούσαν, ζητούσαν σχολεία και κάποια άλλα αιτήματα που οι κυβερνήσεις απλά τους υπόσχονταν και ποτέ δεν κάνανε. Δεν φάγαμε καμία πέτρα, δεν μας άνοιξανε κανένα κεφάλι, δεν μας χτυπήσαν, δεν μας λιντσάρανε. Απλά μιλήσαμε με τους ανθρώπους, με τους απεργούς και μας αφήσαν να μπούμε. Ήμασταν οι μοναδικοί επισκέπτες στην πόλη. Ήταν τελείως άδεια, που αυτοκίνητο δεν κυκλοφορούσε πουθενά. Δεν μας χάλασε βέβαια γιατί είδαμε μια άλλη πλευρά της Βολιβίας και μας άρεσε πολύ. Μπήκαμε και στο Σούκρε, εκεί βγάλαμε καρκίνο από το άγχος. Αν θα ανέβει η Βέσπα στις ανηφόρες, τρέχαμε, παίρναμε, φόραμε πρώτοι. Μην μπας και μας πιάσει κανένα πορτοκαλί, κανένα κόκκινο φανάρι και μας σταματήσει πάνω στην ανηφόρα. Η πόλη ήταν φτιαγμένη πολύ καημακλίδικα. Από τις καλύτερες νομίζω πόλεις που έχουμε επισκεφτεί γενικά στο ταξίδι. Πολύ συμπαθητικό το κέντρο, μικρό. Αν και πυγμένο από κίνηση, πολύ καυσαέριο. Και διαβάζοντας και το blog του Road Spirit, είχαν φουσκώσει τα μυαλά μας και θέλαμε να επισκεφτούμε τη Λαϊγέρα, το χωριό που σκοτώσανε τον Τζε. Τσεκάρετε το blog του, έχει κάνει πολύ καλή δουλειά ο άνθρωπος, έχει βάλει μέχρι και υψομετρικούς χάρτες από όλες τις διαδρομές που έκανε στη Λατινική Αμερική, είναι πολύ ωραίο το blog. Και όπως πηγαίναμε στον δρόμο, εντάξει, μια χαρά η διαδρομή, δεν είχε τίποτα το χωματόδρομος μεν, αλλά ωραίος, εντάξει, άνετος, ακόμα και για τη Βέσπα, με 20-30 χιλιόμετρα την ώρα έβγαινε. Αλλά ξαφνικά σε μια στροφή πέσαμε πάνω σε ένα κοπάδι με γελάδια. Αρχίσαμε τα zig-zag να αποφύγουμε τα γελαδοκούραδα, βαρούσε και λίγο κόντρα ο ήλιος. Μου ξέφυγε μια πέτρα, μια κοτρώνα και πέσαμε πάνω της. Χτύπησε η εξάτμιση και έφυγε ολόκληρη, την ξεχαρβάλωσε τελείως, βρήκε και πάνω στη ρόδα, τη φράκαρε τη ρόδα. Μου κόπηκαν τα πόδια γιατί νόμιζα ότι βρήκε το κάρτερ και ότι έσπασε το κάρτερ. Ευτυχώς δηλαδή που χτύπησε η εξάτμιση, την κοπανίσαμε με πέτρες, επί κανένα 2-3 ώρες βαρούσαμε με πέτρες, μήπως και μπορέσουμε και τη φτιάξουμε, δεν καταφέραμε τίποτα. Τη βγάλαμε όπως ήτανε, την κρεμάσαμε πίσω στα πράγματα με τα διχτάκια και μέχρι να φτάσουμε Λαϊγέρα είδαμε και πάθαμε. Ξερή πήγαμε, λες και περνούσε το αγωνιστικό στο ράλι Ακρόπολης. Ακουγόμασταν, τρέχανε οι αγελάδες μέσα στους θάμνους. Πουλιά έβλεπες στο δάσος να φεύγουν στο πέρασμά μας από τα δέντρα. Μπαίναμε μέσα σε χωριά και βγαίναν όλοι στα παράθυρα να δουν ποιος ήρθε, τι έγινε. Τελικά στο χωριό κουτσά στραβά τη φέραμε λίγο την εξάτμιση να έχει μισό πόντο από το λάστιχο, γιατί το πρόβλημα ήταν ότι και είχε ξεχαρβαλωθεί και είχε κρεμάσει κάτω, αλλά και έβρισκε στη ρόδα και δεν είχαμε πρόβλημα, μη σκάσει κανένα λάστιχο. Τη φέραμε λίγο χτυπώντας ένα πόντο περίπου από το λάστιχο, ίσα ίσα να μην ακουμπάει, τη δέσαμε με σύρματα και 4 μήνες μετά ακόμα με σύρματα την έχουμε. Καλά, στα highlight της Βολιβίας δεν γίνεται να μην συμπεριλάβω και την αυτοστράντα, την Autobahn, την αυτοκινητοδρομάρα από Σάντα Κρούζ για Λαπάζ. Ο δρόμος δηλαδή που συνδέει τις δύο μεγαλύτερες πόλεις της χώρας.
Και όχι απλά δεν είναι άσφαλτος, είναι ρημαδιό. Είναι ρημαδιό. Να ρωτάς τώρα τον κόσμο και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν σου λέγαν την αλήθεια ότι είναι ρημαδιό. Κοίταξε, πρόσεχε. Πάρε ένα λεωφορείο, ρε παιδί μου, φόρτωσε τη Βέσπα κάπου. Και να σου λένε πάνε, no problem, άσφαλτος. Τρελά πράγματα. Ακόμα δεν μπορώ να τα καταλάβω. Αυτά ήταν στην Αφρική και στη Βολιβία. Σου λέγανε άλλα-ντάλα. Άλλα-ντάλα μπουκουβάλα. Τη Παρασκευή στο γάλα. Η Λαπάζ, πολύ όμορφη πόλη, πρωτεύουσα. Χάος λίγο, εντάξει, μεγάλη. Την έχουν φτιάξει και σε ένα μπολ. Έχουν βρει τώρα, είναι πάνω στο αλτιπλάνο, όπως το λένε, και έχουν βρει μια γούβα και την έχουν βάλει μέσα. Είναι φτιαγμένη αμφιθεατρικά μέσα σε ένα μπολ η πόλη. Ωραίο είναι, αλλά ένας Βεσπάκιας θα με καταλάβει, γιατί ό,τι κατεβαίνεις πρέπει να το ανέβεις. Και το άγχος μας πάλι ήταν το πώς θα ανέβουμε πάνω, πώς θα βγούμε από την πόλη. Άντε να κατέβουμε, κατεβαίνουμε. Από τα 4.000 και κάτι μέτρα, κατεβαίνεις μέχρι το κέντρο στα 3.400-3.500. Άντε να το ξανανέβεις μετά αυτό. 3 μήνες συνολικά στη Βολιβία, εξαντλήσαμε κάθε μέρα που είχαμε στη βίζα. Τι να πεις, ό,τι και να πούμε για τη Βολιβία θα μείνει στην καρδιά μας όλα. Από φαγητό, από το κόστος που δυστυχώς ή ευτυχώς σε ταξιδιώτες των δικών μας κυβικών είναι από τα καθοριστικότερα πράγματα το κόστος. Τη βγάλαμε σαν βασιλιάδες. Τη σκηνή τη στήσαμε μόνο 3-4 φορές και όχι επειδή έπρεπε, επειδή μας είχε λείψει. Τη στήσαμε και κάναμε ελεύθερο κάμπινγκ. Κάμπινγκ δεν υπάρχουν στη χώρα, υπάρχουν πάρα πολλοί ξενώνες, πάρα πολύ φθηνοί, με 3, 4, 5 έως 10 ευρώ ο ακριβότερος ξενώνας που πληρώσαμε για 2 άτομα. Φαγητό επίσης, δεν ανοίξαμε γκαζάκι. Για όλους τους παραπάνω λόγους η Βολιβία θα μείνει στην καρδιά μας νομίζω και δύσκολα θα σβήσει από το μυαλό μας. Και στο μέλλον, αν μας δοθεί ευκαιρία, χωρίς δεύτερη σκέψη θα ξαναπάμε. Λοιπόν, φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι, μάγκες. Τσάου!